βήματα της μια γεμορφιά της πέρα να τρελαθώ. Треба να σπίτι ρε, треба να σπίτι. Παίξτε μαράκα. Треба να σπίτι ρε, να κοιμηθείς. Ξέρεις γιατί το λέει αυτό? Τα έχουμε σπάσει όλα τα ποτήρια γι' αυτό. Τρεβάει η κάμερα, δεν είναι πιο μαλάμι. Άντε γεια μας, την καλά. Εδώ, εδώ μιλάμε παιδιά, έχουμε παίξει, έχει γίνει εδώ Las Vegas. Φιστίξ εδώ έχουμε, φιστίξ. Παίζουμε για ένα το room στο Mustafa Pulum sanım geldim, aktör belge çaldım. Στις αρχίδες με κασμά και μάζεψαμε το φτιάρι. Τον πουρήγε και τι παίξε. Για να δω την κεφάλα σαν καρπούζα. Ναι, όχι κοντά, θα κάνει το βίντεο. Και το ράδιο μας άφησε, τι έγινε ρε παιδιά. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Λευτέρη, θα μας βρεις τίποτα, να μερακλωθούμε. Η πόρτα από εκεί είναι. Έξω, Καλά τον κόρτη με εσύ, δεν είναι το πολύ. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε και λέμε εδώ στα Βρυξέλλας όπως είμαστε. Μουσική έχει τελειώσει. Τα μπουζίκια κλείσανε. Τα ουίσκια, τα μπακάρτι μας έχουν τελειώσει. Το φιστίκι εδώ το είναι. Μιλάμε, έξω χιονίζει. Πώς τα μπουκάλια δεν Ιούλιο καιρό έχουμε, χιονίζει έξω. Τα μπουκάλια, για να δούμε τα μπουκάλια. Τώρα με τα μετράω 1, 2, 3. Επειδή είμαι σουρωμένος θα μετράω 6. Έχουμε ράδιο, δεν έχουμε άλλο ράδιο. Το πανηγύρι έκλεισε. Ναι. Για πες καλή νύχτα την κάμερα. Δεν λέω τίποτα, εδώ φύγε. Καλή νύχτα. Νύχτα, θα στον μπούσους. Καλή νύχτα. Και από μένα καλή νύχτα.